είδε που έχει γίνει πάρα πολύ διάσημο για κάποιο λόγο. Όχι τώρα. Πριν πολύ καιρό. Δεν θυμάμαι πότε έγινε διάσημο, σου ξέρω τι έγινε. Και ακόμη... Α, εντάξει, όχι. Εντάξει. Έλα εδώ. Ουι, έψα ψάρι. Εντάξει. Έλα εδώ κολόψαρα. Τι κάνει τώρα θα σε κάνω. Δεν είναι καθόλου σαν ότι φαίνεται κάποιο... Έλα το έφτιαξα. Δεν θέλω να στο δώσω, σ' άσχημο. Άντε πάρ' το, να φύγεις τουλάχιστον πιο γρήγορα από το σπίτι μου. Τι είναι αυτό, α, κατάλαβα τι είναι αυτό. Είναι μάνι. Εντάξει, πιάσαμε και ένα ψάρι. Και πάμε τώρα να το κάνουμε τηγανιτό. Τέλεια. Τι να κάνουμε, η ζωή είναι σκληρή. Διαφήμιση. Spider-Man οργισμένος. Μπράβο. Όχι μακριά με αυτό το πράγμα. Α, αυτό μου δίνει λεφτά. Όχι! Ναι, ήταν πολύ... Όλα αυτά τα κολόψαρα πήγαν βαθιά. Άντε, φέρε μου λίγα μάνι. Πώς μπορώ να αγοράσω τίποτα. Ή και όχι, άστο. Τι να κάνουμε, η ζωή είναι σκληρή και ο μπακλαβάς γονείς. Εντάξει. Spider-Man οργισμένος. Σπάτσα, όχι! Χριστέ μου. Έλα, δεν με νοιάζει τόσο. Οπότε... Πού αγοράζω τώρα? Εδώ. Όχι. Είπα όχι! Άντε, τουλάχιστον να μάθω μια διαφήμιση θέλω κάτι να πάρω. Όχι και εμένα τα Pokemon, αλλά ναι. Τέσσερα, 3, 2, 1, κανένα. Και τέλος διαφήμιση. Άλλα 10 τέτοια. Κατάλαβα τι εννοώ. Έλα, πώς κάνουν έτσι! Geometry Dash παίζουνε! Έλα εδώ. Όχι! Και πάλι. Κάτω θέλω! Άσου το καλό. Κολοδιαφημίσεις. Επιτέλους μία από τους 50 διαφημίσεις τελείωσαν. Όχι κινέζικα μου λέει. Oh my god, go fuck yourself. Μία από τις 120 διαφημίσεις τελειώνει, νομίζω. Τελείωσε. Να ήθελε διαφήμιση γι' αυτό. Σε μισό κολοπαχνιδό. Νομίζω ότι το
είπα ήδη, οπότε δεν θέλω να το ξαναπώ. Επιτέλους! Οκ. Αυτό είναι ακόμη πιο άσχημο. Σε πιάσα. Ο μάστερ σε αυτό. What? Όσο και να πάω. Και άλλη διαφήμιση. Πιο πολύ διαφημίσεις σε 5 λεπτά δεν έχω δει στη ζωή μου. Εντάξει, αλλά... Τέλος. Πάρ' το και φύγε από τα μούτρα μου. Κάθε φορά που σε βλέπω πρέπει να φάω 20 διαφημίσεις για να... Έλα εδώ. Τι είναι αυτό είναι άσχημο. Περφέκτο. Πόσες φορές θα μου βάζει όλο διαφήμιση. Ναι, σκάσου τώρα, δεν με νοιάζει. Τέλος. Βάζω στοίχημα το μισό βίντεο είναι μόνο διαφημίσεις με αυτό. Έλα. Τέλος, φάτο. Και τώρα φύγει. Θα με πληρώσετε γι' αυτό ή όχι? Άμα δεν πληρώσετε κι όλοι δεν το κάνω. Δεν κάνω, αλλά και πάλι. Τι, δεν έχει τίποτα. Μην τυφλώσει κάτι. Νομίζω ότι πάτησα αυτό το κουμπί που πρέπει να διπλασιάζω τα λεφτά μου. Εντάξει, απλή. Τα ψυχολογικά μου δεν έχω, αλλά τώρα σε λίγο θα έχω με αυτό που βλέπω. Πέτα! Μετά το σαπ, θες πρωτεΐνη ή θες μια παγωτάρα? Είναι ένα πράγμα που θα πάρω, άμα πάρω παγωτάρα θα στοιχώσω στο κεφάλι. Άλλο ένα ψάρι, άλλο ένα ψάρι. Άχινε! Αυτοί τρώγονται. Ένα ψάρι. Που λογικά κάνει μόνο 50. Οπότε... τίποτα. Θα τελειώσω όταν ταΐσω αυτή τη χερά μέχρι το τέλος. Στα αλήθεια. Πώς περνάει έτσι καιρός όταν βλέπεις 20 διαφημίσεις το δευτερόλεπτο. Έλα! Μην τρέχεις! Ρε παιδιά, αυτό είναι σπαστικό. Πιάσω, ναι.
εμφανίζει και πεθαίνω. Αλλά εντάξει, είναι λίγο αστείο. Μάνι. Έχω τίποτα άλλο. Όχι, εντάξει. Next. Πού είναι, να το πούμε. Next. Next. Ναι, δεν υπάρχει next. Υπάρχει άλλο ένα. Next. Ναι. Το επόμενο, το next είναι τα και θα πρέπει να δω άλλη μία για να μπορώ να ψάρεψω κι άλλο. Πολύ καλό marketing. Μόνο θα έχω πάρει κανένα χιλιάρικο από μένα μόλις τώρα, από τόσες διαφημίσεις που έχω δει, αλλά δεν με πειράζει. Εντάξει, με πειράζει επειδή μου σπάς τα νεύρα, αλλά... Oh my god! Μου σπάς τα νεύρα, oh my god, oh my god. Από πού μου εμφανίστηκαν τα λεφτά? Παιδιά, μην ακούτε αυτά τα πράγματα, είναι όλα ψεύτικα, οπότε μην πιστεύετε τέτοιες βλακίες. Κάτσε να... Καλά, δεν φάε. Σου είπα φάε! Πιο γρήγορα! Αλλά 5 ψάρια χρειάζομαι και τότε. Ελάτε εδώ. Μετά το σαπ, θες πρωτεΐνη ή θες μια παγωτάρα? Θες Super Bowl. Θέλω να μου σπάς τα νεύρα, αλλά εντάξει, αφού θέλεις. Γιατί πάστε μέσα! Εντάξει, αφού ένα άλλο ψάρι. Ναι. Οπότε τώρα όταν κόψω αυτά τα ψάρια θα μπορώ... I said sing sing. Swing. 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 Μα 2 δευτερόλεπτα που είδα αυτό, ακόμη έφαγα brain rot. Το λέει και το ίδιο το όνομα! Κολοχελώνα, φάε! Μπράβο. Δεν ξέρω που τα βρήκε το 400 ευρώ χελώνα, αλλά μπράβο της. Και παιδιά, όπως είπα, όταν τελειώσω αυτή τη χελώνα θα καταλάβατε. Οπότε, αντίο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye!